Μου ξαφύγεις τώρα κάτω. Ναι. Ναι. Κοίτα, πάνω. Τσίμπησε. Πρέπει. Ναι, το βλέπω. Όχι ρε μαλάκα. Μεγάλο. Το βλέπω ρε φίλε. Τα φρένα ακούω εγώ. Πω. Όχι. Μη φύγεις, σε παρακαλώ, μη φύγεις. Σε παρακαλώ, μη φύγεις. Δεν θα φύγει ρε μαλάκα. Κοίτα. Πω. Μαλάκα, αυτό με ρίξει πιο πολύ φέρα από τη μαζεύω. Ναι, το βλέπω. Μαλάκα. Όχι κεφάλια. Όχι. Θα σας βοηθήσω, ωραία. Τώρα τι θέλεις, κινείς. Κάμισε μας τώρα. Έλα, θα σε πάρω μετά. Bonjour πολύ, θα σε πάρω μετά. Γεια. Γεια, όχι, γεια. Μάνα μου. Όχι. Νομίζω έφυγε μαλάκα. Το είδα κι εγώ αυτό ρε φίλε, αλλά περίμενε, μη λες όχι. Έλα, σε παρακαλώ. Και το καλά με μαλάκα. Το βλέπω ρε φίλε. Πεινασμένα τα γάμιδια. Μη γυρνάσαι κύριε, μη γυρνάσαι κύριε. Θα έρθει λες, θα έρθει. Θα έρθει ρε. Μη μου κάνει τώρα και φύγει τώρα. Δεν θα φύγει ρε. Δείξε και το δώσει και μέσα, μα τώρα θα φέρω. Ναι ρε. Κύριε. Το βλέπω ρε φίλε, το βλέπω. Τέρα, κοίτα. Τι φέρνουμε μαλάκα. Φαίνεις έναν άνθρωπο. Κοίτα. Το βλέπω γαμώτο. Όχι. Πού είναι. Άντε. Φίλε, πόθουμε καρδιά εδώ πέρα. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα. Σε παρακαλώ. Και λέει φέρνουμε αυτό που έχει το μπλάου πάνω. Το... Κοίτα. Τι άνθρωπος είναι αυτός. Έλα ρε Μπίλι. Μη φύγεις. Κοίτα, τραβάει ακόμα ρε μάλακα. Τι τραβάει ρε, έχει ξεκολωθεί. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Πού είναι, γυάλισε να φύγει το άγχος. Γυαλίζει, βλέπεις τίποτα. Όχι ρε φίλε. Θα γυαλίσει όμως. Πού είσαι. Με γυάλισε. Πω. Γυαλίζει, όχι δεν γυαλίζει ακόμα. Έτσι σε θέλω. Μέσα στο χαμόγελο. Έλα ρε φίλε, και εγώ σηκώνω μόνο τα 250 γραμμάρια ξέρω του κινητού. Μαλά με θύρο, φυγάνει. Δεν σκόπω πλάκα, γυαλίζει. Όχι. Πού είναι. Αφού μου πριν ολοφρένα να πω γυαλίσε ρε μαλάκα. Ρε το βλέπω ρε. Σε παρακαλώ, έλα. Μαλάκα δεν νομίζω να έχεις πιάσει κανένα νοϊκά κάτω. Πού είναι. Παίρνεις τίποτα. Όχι. Πού στο διάλο είναι. Με κάνει. Τι. Το δεκάρχεται. Πρέπει από την πιδονιά. Όχι, Θα έρθει ρε, θα έρθει.
Μη φύγεις, σε παρακαλώ, μη φύγεις. Μη φύγεις. Θα σκάσει τώρα, ρε. Μαλάκα, πού σε φάει το πουρελό. Γυαλίζει. Γυαλίζει, ρε, το βλέπω, ναι. Να το. Να το. Να το, γυαλίζει. Έχει γυαλίσει και είναι και θηρίο, είναι κτήνος. Ρες. Α, να το. Τέρα! Μαλάκα, όμως, κοίτα εδώ. Ναι. Το ίδιο είναι, έτσι. Κάνει, ναι, έτσι πριν. Τραβάς. Ναι, ρε. Γάτος θα το καλέσει. Το αδερφάκι του είναι. Το αδερφάκι του. Το αδερφάκι του βγήκε. Το αδερφάκι του βγήκε. Να το! Να το! Να το! Έλα, κράτησε με. Και εγώ να το κρατήσω μια έτσι. Χαίρεις. Ρε, εγώ κρατάω έτσι. Βάλε. Έτσι εδώ. Σήκω το. Μη φύγει, ρε φίλε. Και αλλιώς που φίλοι. Αλλιώς. Πώς αλλιώς? Έτσι για να σε δείξει, ρε. Κάτσε έτσι. Φύγε. Κάτσε έτσι. Έτσι. Σήκω το. Έλα, φοβάμαι, ρε μαλέ, μας πάει. Γεια σε, με τι κάνει.